Ρωτούσαν και ξαναρωτούσαν. Στα αλήθεια ήσουν τυφλός. Και τώρα πώς βλέπεις? Τόσες φορές τα ίδια πράγματα. Καλά, να μην πιστεύουν τόσους άλλους, μα ούτε και τα μάτια τους. Αν η καρδιά είναι τυφλή, τι να σου κάνουν τα μάτια τα ανοιχτά? Ήμουν τυφλός από γεννησιμιού. Καθόμουν πότε από εδώ, πότε από εκεί και ζητούσα ελεημοσύνη. Χρόνια τώρα έτσι κάπως κατάφερα να ανακουτσοζώ. Θες από αγάπη, θες για να μην τους έρθει κι αυτούς τέτοια συμφορά? Συχνά άκουγα κάποιο κέρμα να πέφτει δίπλα μου. Με κέρματα όμως δεν αγοραζόταν η λύση στο πρόβλημά μου. Ήθελα απεγνωσμένα να δω το φως. Το συγκλονιστικό νέο διαδόθηκε σε μια στιγμή απ' άκρη σ' άκρη στην Ιερουσαλήμ. Ο τυφλός βλέπει. Έπεσε όλη η πόλη πάνω μου. Μέσα σε ελάχιστα λεπτά είδα για πρώτη φορά τα πρόσωπα όλων θαρίστων Ιουδαίων. Με κοιτούσαν με δέος, σαν κι αυτοί να με έβλεπαν πρώτη φορά. Είσαι στα αλήθεια εσύ? Μα πώς? Ποιος? Πού? Ο άγνωστος έφτισε στο χώμα, έφτιαξε πυλό και τον άπλωσε στα μάτια μου. Με έστειλε στη στέρνα του Σιλοάμ για να νυφτώ και τώρα βλέπω. Όσο γι' αυτόν, εγώ ποτέ μου δεν τον είδα. Ήταν η μέρα Σάββατο, η μέρα αφιερωμένη στον Θεό, η μέρα που ακόμα και τα βήματά μας τα μετρούν οι Φαρισαίοι, γιατί έτσι λένε ο νόμος διατάζει. Και αλίμονο αν κάποιος σ' αυτόν δεν υπακούει, θα έχει προδώσει τον Θεό και σκληρά θα πρέπει να πληρώσει. Ακόμα κι αν αυτός ο ανυπάκουος είναι ο ίδιος ο Θεός. Με τράβηξαν μπροστά τους να απολογηθώ, να μαρτυρήσω τον ένοχο αμαρτωλό, αυτόν που τόλμησε η μέρα Σάββατο να κάνει τέτοια ασέβεια, να ανοίξει τα μάτια ενός εκγενετής τυφλού. Συνηθισμένος στον νύκτο και στη συμπάθεια, δεν είχα φανταστεί ποτέ μου πως θα ερχόμουν αντιμέτωπος με τέτοιο μανιασμένο παραλογισμό. Τι είχαν πάθει? Τόσο πολύ τους πείραζε που ο άγνωστος μου χάρισε την υγεία. Εάν ο άνθρωπος αυτός δεν ήταν απεσταλμένος από τον Θεό, δεν θα μπορούσε να κάνει τίποτε. Και πολύ περισσότερο ένα τέτοιο θαύμα. Έτσι τους απαντούσα, ξανά και ξανά, μέχρι να καταλάβουν πως ο φθόνος τους για αυτόν τον άγνωστο τους είχε ολοκληρωτικά τυφλώσει. Η λύση βρέθηκε. Με έδιωξαν κακήν κακώς από την συναγωγή. Καθόλου δεν με πείραξε. Δεν είχα προλάβει ακόμη να παρατηρήσω πολλά βλέμματα ανθρώπων, αλλά τα δικά τους ήταν τρομακτικά άδεια, σκοτεινά και κρύα. Τι να με διδάξουν αυτοί για τον Θεό? Αυτούς μόνο λυπήθηκα. Φαινόταν πως μισούν παράφορα τον άγνωστο αυτόν που έφερνε το φως. Ίσως γιατί τους προκαλούσε μέγιστη ζημιά. Διέλυε το σκοτάδι που τόσο είχαν πασχίσει να απλώσουν. Άνοιγε τα μάτια των ανθρώπων που τόσο είχαν κουραστεί να τα τυφλώσουν. «Εσύ πιστεύεις στον Υιό του Θεού?» Η φωνή του αγνώστου, του φωτοδότη μου, του Υιού του Θεού. Έπεσα στο χώμα και τον προσκύνησα. Είχε κρυφτεί επίτηδες. Δεν ήθελε με το ζόρι να με κάνει δικό του. Δεν έψαχνε οπαδούς τυφλούς. Περίμενα να δει τι θα διαλέξω. Ο Χριστός, το φως το αληθινό. Μαζί του και κάποιοι μαθητές του. Άνθρωποι απλοί μου φάνηκαν. Χωριάτες. Τυφλούς τους έλεγαν οι τάχα γνωστικοί. Μα τα μάτια τους ήταν ολοζώντανα και φωτεινά. Όσο ήμουν τυφλός, πίστευα πως όλα τα μάτια, τα ανοιχτά,
Έτσι θα είναι, ολοζώντανα και φωτεινά, και πρώτα αυτά των γνωστικών, αυτών που καμάρωναν πως ήξεραν απ' έξω τη γραφή και με αλαζονία έκαναν τους δασκάλους. Τους είδα όμως και κατάλαβα ποια είναι η αλήθεια. Αν η καρδιά είναι τυφλή, τι να σου κάνουν τα μάτια τα ανοιχτά? Το φως το αληθινό ποτέ δεν θα το δούνε. Τρόπεων αριστείας τυφλός, καταβλεπόντων κατά κράτος εξήρατο, τον κτίστην και γάρτον τούτου και πλαστουργών του παντός, και τυφλός υπάρχον εθεάσατο, ειδών την ομάτωση, την πλαστής ανεκτίσματος, και τα φτημόνη επιγνούς των φωτίσαντα, και Υιόν Θεού και Δεσπότη παγκοσμίων. Όλοι οι ορώντες όνου, κακία τυφλότοντες, όλος σου κοίδων και ταύτα, πολλαπλασίων αυλέποντες, εκ τούτου θαυμάτων ενεργείας παρά